Α, ωραία, ξυπνήσατε. Το ξέρετε ότι κοιμόσαστε κοντά μια μισή μέρα. Για πείτε μου πώς αισθάνεστε. Πού είμαι? Γιατί πονάω? Βρισκόσαστε στην ιδιωτική κλινική του Αγίου Χριστόφορου. Πολύ κοντά στο σημείο που χτυπήσατε. Κάποιοι σας έφεραν εδώ πρώτο το βράδυ, ευτυχώς για εσάς. Για να δω λίγο τα μάτια σας. Θα ακολουθήσετε το δάχτυλό μου. Πότε μπορώ να φύγω? Θα σας κρατήσουμε για παρακολούθηση. Δεν μπορώ να είμαι εδώ. Δεν καταλάβατε. Θα πρέπει να μείνετε εδώ για τουλάχιστον άλλες 48 ώρες. Ξεκουραστείτε τώρα και θα τα πούμε αργότερα.